Γεια σας φίλοι, όλοι οι άνθρωποι είναι μοναδικοί με το δικό τους τρόπο, αλλά μόνο λίγοι από τα εκατομμύρια είναι πραγματικά απίστευτοι και σήμερα θα σας μιλήσουμε για αυτούς τους εξαιρετικούς ανθρώπους και τα αλόκοτα ταλέντα τους. Σε ορισμένες περιπτώσεις το να είσαι διαφορετικός δεν είναι εύκολο. Η κοινωνία συχνά απορρίπτει τους ασυνήθιστους ανθρώπους, αλλά είναι ένα πράγμα να έχεις έντονα κόκκινα μαλλιά ή να είσαι υπέρβαρος και εντελώς διαφορετικό να έχεις ένα χαρακτηριστικό που συμβαίνει μόνο μια φορά στο εκατομμύριο. Ανεξάρτητα από αυτό, η φύση έχει πρικήσει αυτούς τους ανθρώπους με διάφορα χαρακτηριστικά από ακραία εμφάνιση μέχρι υπερδυνάμεις. Ας δούμε πως έχουν χρησιμοποιήσει αυτά τα χαρίσματα. Η Rose Gale, κάτοικος του Όρεγκον, ένιωθε διαφορετικά από το γυμνάσιο. Όταν η Rose και όλες οι συνομήλικες της μπήκαν στην εφηβεία, ανακάλυψε κάτι πολύ παράξενο στο σώμα της. Έναν τόνο τριχοφυΐας στο πρόσωπο. Ντρεπόταν τόσο πολύ για την εμφάνισή της που έπρεπε να ξυρίζεται μπροστά σε ένα καθρέφτη 2 φορές την ημέρα. Αυτό συνεχίστηκε για πάνω από 25 χρόνια, κατά τη διάρκεια των οποίων η Rose επισκεπτόταν πολλούς γιατρούς. Κάποιοι συνέστησαν από τρίχωση με λέιζερ, άλλοι με χάπια, αλλά τίποτα από αυτά δεν βοήθησε. Οι τρίχες στο πρόσωπό της συνέχισαν να μεγαλώνουν. Αποδείχθηκε ότι έφταιγε μια συγκεκριμένη διαταραχή, το σύνδρομο πολυκυστικών οθικών. Ένα από τα συμπτώματά της είναι ότι το σώμα μιας γυναίκας αρχίζει να παράγει αυξημένες ποσότητες ανδρικών ορμονών, οι οποίες ως αποτέλεσμα κάνουν την εμφάνισή της πιο τραχιά. Όλα άλλαξαν όταν η Rose ήταν σχεδόν 40 ετών. Αρχικά αποφάσισε να περάσει τουλάχιστον μία ημέρα χωρίς να ξυρίσει τα γένια της, επειδή το ερεθισμένο δέρμα της δεν άντεχε πλέον την επαφή με το ξηράφι. Μετά από τόσα χρόνια βασανιστήριων, η Rose απόλαυσε τόσο πολύ την αίσθηση της απόλυτης ελευθερίας που αποφάσισε να πειραματιστεί μη αγγίζοντας ξηράφι για λίγο. Για χάρη στο γεγονός ότι βρήκε μια ομάδα υποστήριξης στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αποφάσισε να αποδεχτεί τη μοναδικότητά της μια για πάντα. Τώρα η Rose δημοσιεύει απροκάλυπτα selfies με γενιάδα στο Instagram και μάλιστα συμμετέχει με επιτυχία σε διαγωνισμούς με γένια και το στένος της είναι αξιοζήλευτο. Μια Kim Gatwitz. Η ιστορία αυτής της νεαρής γυναίκας σίγουρα θα αποτελέσει θέμα μιας βραβευμένης με Όσκαρ ταινίας του Hollywood. Η λαμπρή μια Kim Gatwitz πέρασε σχεδόν όλη της την παιδική ηλικία σε καταβλισμούς προσφύγων, όπου κατέληξε η οικογένειά της αφού εγκατέλειψε το Σουδάν. Μόλις στα 14 της βίωσε επιτέλους πως είναι να ζει με ειρήνη και ασφάλεια, χάρη σε μια πολυαναμενόμενη μετακόμισή της στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ωστόσο, αυτή η ηρεμία δεν κράτησε πολύ, καθώς η νιά Kim ήταν πολύ διαφορετική από τους συμμαθητές της. Περιττό να πούμε ότι αυτό προκάλεσε πόνο στη νιά Kim, καθώς ονειρευόταν να γίνει μοντέλο από την παιδική της ηλικία. Η απόρριψη από τους γύρω της δεν γνώριζε όρια και το κορίτσι σκέφτηκε ακόμα και να ανοίξει το δέρμα της, όπως κάνουν μερικές Αφρικανές γυναίκες. Ευτυχώς η αδερφή της, η οποία είχε υποβληθεί σε παρόμοια επέμβαση πριν από καιρό και το είχε μετανιώσει 100 φορές, τη σταμάτησε απότομα. Εργάστηκε σκληρά και επίμονα για το στόχο της και η επιτυχία δεν άρχισε να έρθει. Τώρα είναι ένα από τα πιο διάσημα μοντέλα στον κόσμο με το παρατσούκλι βασίλισσα του σκότους και ο σαγηνευτικός τόνος του δέρματός της έχει γίνει το πλεονέκτημά της. Η συνεργασία με δημοφιλείς μάρκες όπως η Calvin Klein και η Cosmopolitan το επιβεβαιώνει. Η Casey Legler είναι ένα όμορφο μοντέλο με ύψος 1,88. Αυτό δεν θα ήταν έκπληξη εκτός από ότι εργάζεται μόνο σε ανδρικές επιδείξεις μόδας. Η Casey είναι πρώην Γαλλίδα κολυμβήτρια που αγωνίστηκε στους θερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες του 1996. Είναι επίσης καλλιτέχνης που εργάζεται στη Νέα Υόρκη και η πρώτη γυναίκα μοντέλο που υπέγραψε με το πρακτορείο ανδρικών μοντέλων Ford. Το κοντό κούρεμα και τα έντονα ζυγωματικά, το πιο δυνατό πηγούνι και το τολμηρό βλέμμα της την κάνουν να μοιάζει με άντρα. Ένα άλλο μοντέλο, αλλά με εντελώς διαφορετική σωματική διάπλαση, η Melanie Gaydos, δεν είχε μαλλιά και μόνο 3 δόντια λόγω μιας γενετικής διαταραχής. Μπήκε στη βιομηχανία της μόδας μετά από ένα φωτογραφικό project που απαιτούσε άτομα με ασυνήθιστη εμφάνιση. Απέκτησε παγκόσμια φήμη μετά την εμφάνισή της σε ένα μουσικό βίντεο των Rammstein. Η Melanie Gaydos επέμεινε πολύ χλευασμό και εκφοβισμό, αλλά κατάφερε να αποδείξει ότι ακόμη και οι αντικειμενικές σωματικές αναπηρίες
δεν είναι η θανατική καταδίκη. Οι αρχαίοι σαμουράι ήταν αίτητοι πολεμιστές. Οι ικανότητες τους έφταναν στα όρια του υπερφυσικού. Τέτοιος είναι ο συγχρονισμός σαμουράι, ο Σάο Μάτσι. Η ταχύτητα αντίδρασής του είναι εκπληκτική. Μπορεί ακόμα και να διαπεράσει μια σφαίρα στον αέρα. Η όραση και τα αντανακλαστικά του είναι φυσικά φαινόμενα. Ο Σάο είναι διευθυντής μιας σχολής σαμουράι και κατέχει 6 παγκόσμια ρεκόρ για την ικανότητά του με την ιαπωνική κατάνα. Ο Τζεφ Τέιπ μοιάζει με τον Ποπάι, είναι θρύλος της πάλης με τα χέρια και μπορεί να κρατήσει μια μπάλα του μπάσκετ στο ένα χέρι. Οι γιατροί ανακάλυψαν 4 σοβαρές ασθένειες, αλλά καμία δεν επιβεβαιώθηκε. Το μέγεθος του χεριού του Τζεφ είναι ένα ατομικό χαρακτηριστικό, όπως το χρώμα των ματιών ή το σχήμα των χιλιών. Είναι δύσκολο να το πιστέψει κανείς. Ο Τζάσπριτ Σινγκ Κάλαρα είναι από την Ινδική πολιτεία Παντζάμ. Μπορεί να γυρίσει το κεφάλι του 180 μοίρες και να στρίψει τα γόνατα και τους αγκώνες του. Ένα θέαμα όχι εντελώς ευχάριστο, αλλά πολύ ενδιαφέρον. Για αυτή του την ικανότητα έχει το παρατσούκλι το αγόρι από καουτσούκ. Ο 20χρονος μπορεί να χωρέσει σε μία μικρή βαλίτσα και οι αρθρώσεις του δεν γνωρίζουν όρια, λυγίζοντας προς όλες τις κατευθύνσεις. Έχει κερδίσει με επιτυχία το ταλέντο του εμφανιζόμενου σε διαφημίσεις σε όλο τον κόσμο. Αυτός ο απίστευτος Ολλανδός ανέχεται εξαιρετικά χαμηλές θερμοκρασίες, κάτι που του χαρίζει το παρατσούκλι ο άνθρωπος των πάγων. Ένα τέλειο παρατσούκλι για ένα υπερήρωα, είναι απίστευτο, αλλά το σώμα του μόλις που αισθάνεται το κρύο. Ως 18χρονος ο Βιμ Χοφ περπατούσε σε ένα πάρκο και είδε μια σχεδόν παγωμένη πισίνα. Οποιοσδήποτε άλλος θα ανατρίχιαζε μόνο με τη θέα του πάγου, αλλά όχι ο Βιμ Χοφ, μόνο αυτός ξέρει τι τον οδήγησε εκείνη τη στιγμή, αλλά γρήγορα έβγαλε όλα τα ρούχα και βούτυξε στο παγωμένο νερό και προς την έκπληξή του δεν πάγωσε. Από τότε ο Ολλανδός βρίσκεται εκεί κάθε μέρα εκπαιδεύοντας σταδιακά το σώμα και την αναπνοή του για να μην αντιδρά στις χαμηλές θερμοκρασίες. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που κάνεις όταν κάνεις ένα τέτοιο life hack? Μέχρι στιγμής έχει κολυμπήσει 66 μέτρα κάτω από το νερό σε μια λίμνη καλυμμένη με πάγο. Έχει περάσει σχεδόν 2 ώρες σε ένα παγωμένο μπάνιο χωρίς διάλειμμα, χωρίς να σκαρφαλώσει στο Κιλιμάντζαρο και στο Λευκό Όρος με τα εσώρουχά του και έχει καταφέρει πολλά άλλα πράγματα που είναι πολύ κρύα για να τα σκεφτεί κανείς. Ο μέσος άνθρωπος μπορεί να κρατήσει την αναπνοή του κάτω από το νερό για το πολύ 4 λεπτά, ενώ ο Δανός Stig Seversen μπορεί να κρατήσει την αναπνοή του για 22 λεπτά χωρίς να πάθει κακό. Ο Stig ξεκίνησε τα υποβρύχια πειράματά του ως παιδί, κολυμπώντας στην πισίνα των γονιών του. Στα νιάτα του έπαιζε επαγγελματικό υποβρύχιο ράγκμπι και υποβρύχιο χόκεϊ. Σήμερα είναι ένας από τους πιο διάσημους ελεύθερους δίτες στον πλανήτη. Πιστεύει επίσης ότι η ικανότητά του μπορεί να εκπαιδευτεί. Ίδρυσε ένα κλάδο που ονομάζεται Σωστή Αναπνοή και μάλιστα δημοσίευσε ένα βιβλίο με τίτλο «Αναπνοή, η τέχνη της συνειδητής αναπνοής». Τώρα ο Δανός πέτυχε ένα νέο κατόρθωμα, κολύμπησε 202 μέτρα κάτω από το νερό, σπάζοντας το παγκόσμιο ρεκόρ. Ο Kim Peek γεννήθηκε με ένα δυσανάλογο μεγάλο κεφάλι. Μια κύλη δίσκου μεγέθους μπάλας του μπέισμπολ στο πίσω μέρος του κεφαλιού του. Μια κατεστραμμένη παραγκεφαλίδα και ένα συγγενές ελάττωμα που χαρακτηρίζεται από την απουσία του μεσολόβιου, το οποίο κανονικά συνδέει το δεξί και το αριστερό ημισφαίριο του εγκεφάλου. Οι επιστήμονες υποθέτουν ότι λόγω της απουσίας του corpus callosum, οι νευρώνες του εγκεφάλου δημιούργησαν νέες συνδέσεις με αποτέλεσμα μια δραματική αύξηση της χωρητικότητας μνήμης του Kim, διατηρώντας το 98% των πληροφοριών και κατέχοντας εξαιρετική κατανόηση της μουσικής. Η αίσθηση του χιούμορ δεν είναι χαρισματική των ατόμων με σύνδρομο χαρισματικού χαρακτήρα, αλλά ο πνευματώδης Kim Peek ήταν ένας εξαιρετικός συνομιλητής. Ο Kim ανέπτυξε μια μοναδική τεχνική ανάγνωσης. Η ανάγνωση ενός τυπικού βιβλίου του έπαιρνε περίπου 8 με 10 δευτερόλεπτα. Μέχρι το τέλος της ζωής του, ο Kim είχε απομνημονεύσει το περιεχόμενο περίπου 12.000 βιβλίων που είχε διαβάσει προηγουμένως. 10 χρόνια, $45.000, περισσότερο από 40 πλαστικές χειρουργικές επεμβάσεις και προβλήματα όρασης. Αυτό είναι το τίμημα που πλήρωσε ο Αργεντίνος Λούις Παντρόν για να εκπληρώσει το όνειρό του να γίνει ξωτικό. Το αγόρι ήταν φανατικός αναγνώστης φαντασίας από την παιδική του ηλικία, ονειρευόμενος να βρίσκεται σε ένα κόσμο παραμυθιού. Στη σελίδα του στο Instagram ο Λούις παραδέχτηκε ότι δεν είχε σχεδόν καθόλου στενούς φίλους. Η 23χρονη Κινέζα Τινκ Χιάφεν
Κιν δεν είχε εξοδέψει χιλιάδες δολάρια σε πλαστικές επεμβάσεις και έχει το μεγαλύτερο φυσικό στήθος στον πλανήτη, βάρους 22 κιλών. Για ένα κορίτσι ένα τέτοιο δώρο από τη φύση είναι ένας πραγματικός εφιάλτης. Δυσκολεύεται να κινηθεί, κοιμάται άβολα, τα κορίτσια δεν θέλουν να είναι φίλες της και οι άντρες είναι επιφυλακτικοί. Γενικά οι γυναίκες στην Κίνα έχουν γενικά πολύ μικρό στήθος, συνήθως μεγέθους 0,2. Τα μεγέθη 3 και 4 είναι σπάνια. Πιθανότητα η φύση αποφάσισε να εκδικηθεί τη Τινγκιάφεν και της έδωσε αυτό που δεν έδωσε σε όλες τις Κινέζες. Αυτά προς το παρόν, φίλοι. Κάντε like σε αυτό το βίντεο αν σας άρεσε, αφήστε ένα σχόλιο και τα λέμε σύντομα.